Γεια σας, Σόνια είμαι εδώ και σήμερα θα κάνω το δεύτερο μου βίντεο στα ελληνικά. Και σε αυτό το βίντεο θα δείξω πώς να κατεβάσεις και να ανοίξεις το Minecraft, αλλά δεν θα είναι το κανονικό Minecraft. Γι' αυτό θα είναι σε παίκτες που θέλουν να μην κοράσουν το Minecraft, αλλά να μπορούν να παίξουν σε servers και να έχουν και εικόνες, skins από πάνω. Λοιπόν, πρώτα θα χρειαστεί να πάτε σε αυτή την ιστοσελίδα mineshafter.info. Εδώ θα δείτε ένα login. Πατήστε το αυτό και γραφτείτε μέσα στο Mozilla file κάτι, οτιδήποτε είναι αυτό. Μετά θα δείτε εδώ ένα όνομα. Πατήστε settings και γράψετε το λογαριασμό του Minecraft που έχετε εδώ στο connected username, πατώντας change. Τώρα μπορείτε να βάλετε ό,τι skins θέλετε και ό,τι clock URLs θέλετε, αλλά δεν ξέρω τι είναι αυτό. Και πρέπει να διαβάσετε αυτά πρώτα πριν να βάλετε την skin. Πριν να κατεβάσουμε το Mineshafter θα χρειαστεί πρώτα να κατεβάσουμε το Java. Είναι ένα πρόγραμμα που με αυτό θα χρησιμοποιηθεί για να ανοίξει το Mineshafter. Γράψτε στον Google Java Downloads, πατήστε Enter. Σε αυτήν την ιστοσελίδα java.com and download index.jsp πατήστε την και μετά θα δείτε έναν free download εδώ, free Java download, και μετά πατήστε agree or whatever and start free download. Όταν το κατεβάσετε και κάνετε install, μετά κατεβάστε το Mineshafter πηγαίνοντας στην ιστοσελίδα και πατώντας downloads. Αν θέλετε servers, μπορείτε να βρείτε πάρα πολλά servers εδώ στο server list. Πατήστε απλά εκεί που γράφει Mineshafter proxy και μετά βάρτε το σε ένα folder, ένα φάκελο στο desktop και βάρτε μέσα το Mineshafter proxy. Κάντε το διπλό κλικ και αυτό θα δημιουργηθεί. Αν δεν σας ανοίγει ή σας ανοίγει με WinRAR, απλά κάντε το δεξί κλικ και μετά Open With. Θα δείτε εδώ μέσα σε αυτά τα πλαίσια Java TM Platforms Binary. Αν δεν σας το βρίσκει αυτό, απλά πατήστε Browse και βρείτε το φάκελο του Java. Είναι συνήθως στο C Program Files and Java JRE bin and then javaw.exe. Όταν το πατήσετε διπλό κλικ, βάρτε το λογαριασμό σας και πατήστε login. Θα σας κατεβάσει τα αρχεία του Minecraft και μετά θα σας δείξει την οθόνη και μπορείτε να παίξετε Minecraft. Αυτό ήταν. Μπορείτε να παίξετε Minecraft online και μπορείτε να βάλετε και mods πάνω. Δηλαδή μπορεί να έχετε X-ray και έτσι πράγματα. Αυτά είναι. Όνια με εδώ. Αντίο.